Καλημέρα κυρία Δουλγεράκη, σας ο ακροατές. Να το πάρουμε λίγο από την αρχή να μας πείτε τι έχει συμβεί για να το καταλάβουμε. Να το πάρουμε. Ωραία. Τον περασμένο Οκτώβριο και την περίοδο ιδιαίτερα από τις 18 Οκτωβρίου μέχρι τις 11 Νοεμβρίου είχε επιβληθεί από την κυβέρνηση, συγκεκριμένα από το Υπουργείο Εργασίας, κάποια μέτρα τα οποία είπαμε να τηρηθούν κάποια υγειονομικά πρωτόκολλα από κάποιους ανεμβολία στους εργαζόμενους, όπου τους επέβαλε να πηγαίνουν σε ιδιωτικές κλινικές συγκεκριμένα, να κάνουν κάποια rapid test. Το αποτέλεσμα αυτών των rapid test δηλωνόταν από την ίδια την κλινική σε μια ειδική πλατφόρμα. Οι εργαζόμενοι μπαίνανε σε ένα site για την επιβεβαίωση. Πηγαίνανε στο χώρο εργασία τους, που συνήθως ήταν κάποιο ξενοδοχείο. Στην είσοδο παρουσιάζαν το αρνητικό τεστ και τους δινόταν η άδεια να μπουν να εργαστούν. Κατόπιν ο εργοδότης οριστικοποιούσε την όλη διαδικασία μέσα από το σύστημα Εργάνη. Και ενώ είχαν τηρηθεί όλες οι διαδικασίες σε πάρα πολλές περιπτώσεις, ξαφνικά μπήκανε μέσα στο Γενάρη, αρχές του Γενάρη, στο Τάξινεν, και παρατηρήσαν ότι υπήρχαν κάποια πρόστιμα της τάξης 2 αναβδομάδα για 2 εβδομάδες για αυτή την περίοδο που ανάφερα προηγουμένως. Εντάξει, πλάκα κάνετε τώρα, μα αφού το δηλώνανε από το ιδιωτικό, λέτε, το εργαστήριο που κάνανε ακριβώς, οι άνθρωποι. Αυτό λέμε. Αυτό αυτοί λέμε, οι ίδιοι και οι εργοδότες, αυτό ισχυρίζονται δηλαδή, και οι εργαζόμενοι. Τώρα, αν στην όλη διαδικασία κάποιος εκτός του εργαζόμενου δεν έκανε αυτό που έπρεπε να κάνει, γιατί η πιθανότητα μπορεί, ας πούμε, για παράδειγμα, ο εργοδότης να μην πήγαινε να δώσει την επιβεβαίωση μέσα στο Εργάνη. Σίγουρα σε αυτό δεν έχει την ευθύνη ο ίδιος ο εργαζόμενος. Και τι λέμε εμείς? Έχει παρατηρηθεί κάτι τέτοιο? Ότι δηλαδή από την πλευρά των εργοδοτών να μην γινόταν αυτή η κίνηση εκείνη την περίοδο? Αλλά είναι και πάρα πολλοί αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι βρίσκονται αυτή την ώρα να είναι εκτεθειμένοι. Εσείς μιλάτε για κοντά 486 ανεμβολίες τους και λέτε ότι έρχονται και άλλα 1500 πρόστιμα. Και αυτά μας τα έχουμε επιβεβαιώσει μέσω της επιθεώρησης εργασίας Ηρακλείου, γιατί μέσα από εκεί περνάνε το πρόστιμα τα συγκεκριμένα. Άρα την κεντρική ευθύνη, την κύρια ευθύνη, ποιος την έχει, κύριε Ευωριά? Δεν κάνανε οι επιχειρηματίες? Την κεντρική ευθύνη, αυτό που σίγουρα τουλάχιστον ισχυρίζονται και από ό,τι φαίνεται με τα στοιχεία που μας παρουσιάσαν οι εργαζόμενοι, σίγουρα δεν την έχουν οι εργαζόμενοι. Ευθύνη του Υπουργείου είναι να βρεθεί, ωστόσο όμως αυτό το πρόστιμα μπήκανε 27 Δεκεμβρίου, παρακαλώ, δηλαδή αμέσως μετά στην καρδιά των εορτών. Μπαίνει ο καθένας μας καθημερινά στο Τάξινετ, μην τρελαθώ τώρα, να ελέγχει το λογαριασμό του, το φορολογικό του μητρό, αν έχει δεχτεί κάποιο πρόστιμο επιβεβαιωμένο στην εφορία? Κανείς δεν το κάνει. Όφιλε το Υπουργείο καταρχάς, από τη στιγμή που του βάλει λοιπόν, ένα τόσο υψηλό επίπεδο, έχοντας τα SMS. Στέλιο Βοριά, θα με ακούσεις? Άρα δηλαδή ουσιαστικά η ζημιά έγινε από το χώρο της εργασίας του κάθε εργαζόμενου, που δεν επιβεβαίωνε ενδεχόμενα για χι λόγους ότι, ξέρετε, οι άνθρωποι αυτοί έχουν κάνει το συγκεκριμένο το τεστ για να μπορούν να προσέλθουν στη δουλειά τους? Διότι στην αρχή είπατε ότι γινόταν στο gov.gr εμβόλιο, όχι το εμβόλιο, σε ό,τι είχε να κάνει με τα τεστ, γινόταν η πρώτη δήλωση από το ιδιωτικό κέντρο που πηγαίνανε ή από το οποιοδήποτε κέντρο πηγαίνανε. Στη συνέχεια είπες πηγαίνανε σε κάποιο site οι εργαζόμενοι, πάλι site το οποίο είχε μια συγκεκριμένη ονομασία για να ξέρουμε ότι παρακολουθούν. Στον κόβ και πάλι. Και στη συνέχεια το τσεκάρανε από την πλευρά της εργοδοσίας. Αυτό και ξανακάνανε δήλωση. Ναι, γινόταν έλεγχος π.χ. του ξενοδοχείου. Γιατί πολλά κρούσματα τα έχουμε από συγκεκριμένο ξενοδοχείο. Εδώ του Ηρακλείου εποχιακό. Άρα λοιπόν δεν γινόταν σωστά η δήλωση στη συνέχεια για κάποιο λόγο. Ναι, εμείς δεν μπορούμε όμως να το επιβεβαιώσουμε. Ευθύνη της επιβεβαίωσης την έχει στον έλεγχο το ίδιο το Υπουργείο. Όφιλε να το επιβεβαιώσει ποιος ήταν υπεύθυνος. Και αν ήταν ο εργαζόμενος, μπορούμε να το αντιληφθούμε έστω σε αυτές τις περιπτώσεις. Αλλά σε περιπτώσεις που δεν ήταν υπεύθυνος, αποδεδειγμένα δηλαδή, όταν αποδεδειγμένα η ίδια κλινική, όχι ο εργαζόμενος, ενημέρωνε την πλατφόρμα. Πώς είναι δυνατόν να έχει συμβεί αυτό, και μάλιστα σε μια διαδικασία που φαίνεται ότι είναι πιο πολύ τιμωρητική παρά ουσίας?
Για ποιο λόγο το λέω αυτό? Όταν μπαίνει το Υπουργείο χωρίς να ενημερώσει, όφειλε να ενημερώσει με ένα SMS ή με ένα email τους ανεμβολίες τους εργαζόμενους, ότι κοιτάξτε να δείτε κύριε, έχετε δεχτεί αυτό εδώ το πρόστιμο και έχετε 5 μέρες μόλις σε προθεσμία να υποβάλλετε ένσταση. Μα οι 5 μέρες, κυρία Δουλγεράκη, μέσα στις γιορτές, καταλαβαίνετε ότι είναι πολύ μικροχρονικό διάστημα, όταν μάλιστα δεν έχει ιδιοποιηθεί ο εργαζόμενος. Με αποτέλεσμα αυτό να διαπιστωθεί από κάποιους αρχές του Γενάρη, να έχουν περάσει αυτές οι 5 μέρες και να μην τους δίνει το δικαίωμα το αυτονόητο να κάνουν την έστασή τους οι εργαζόμενοι, να ερευνηθεί πραγματικά ποιος έχει την ευθύνη, αν υπάρχει κάποια παράβαση της διαδικασίας. Αυτό ζητάμε, το αυτονόητο δηλαδή, και να βρεθεί το δίκαιο σε αυτούς που τηρήσαν τις διαδικασίες, επαναλαμβάνω, και παρόλα αυτά δεχτήκανε, και μάλιστα εκείνη και υπέρογκο και το ποσό, ακόμη και να μην το δίκαιες για τους παραβάτες, το να χρεώνει σε κάποιον ο οποίος έχει δουλέψει μόλις 3 μήνες σε μια τουριστική σεζόν, την είδαμε, πολύ μικρή, με μισθούς της τάξης των 800.000 ευρώ, να πηγαίνεις να του χρεώνεις ένα πρόστιμο 1.200, είναι φοβερά υπέρογκο και κλονίζει πραγματικά τον οικοκυριό, τον ίδιο τον εργαζόμενο, και θέτει θέματα επιβίωσης πια. Μάλιστα. Δεν μου λέτε, αυτά τα 1.500 επίσης πρόστιμα τα οποία αναμένονται, ανεμβολία στη εργαζόμενη που κάτι δεν πήγε καλά με τα τεστ τα οποία έκαναν και παρουσίαζαν οι άνθρωποι και στον χώρο της δουλειάς τους, και πάλι μέσα από το χώρο του τουρισμού έρχονται. Συνήθως είναι η πλειοψηφία από το ξενοδοχό, υπάλληλοι και από το χώρο του επισητισμού. Μάλιστα χθες με τη δημοσιοποίηση που κάναμε σαν εργατικό κέντρο Ηρακλείου, πάρα πολλοί μετά δεχτήκαμε τηλέφωνα, πάρα πολλά που δεν το είχαν διαπιστώσει και μπήκανε στο TaxNet, στα προσωπικά δηλαδή φορολογικά μητρώα τους, και διαπιστώσανε και αυτοί ότι είχαν ανάλογα πρόστιμα. Γιατί είναι υπερβολή το νούμερο, είναι μεγάλο μόνο για το Ηράκλειο. Σας λέω, ήδη έχουν επιβληθεί 486. Τις επόμενες ημέρες, σύμφωνα με την πληροφόρηση που έχουμε, αναμένονται περίπου άλλα 1.500 παρόμοια πρόστιμα. Είναι κάτι που θα πρέπει να το δουν και από το Υπουργείο, έτσι ώστε να καταφέρουν οι άνθρωποι αυτοί να καταθέσουν και τη δική τους την ένσταση, για να ξέρουν τι ακριβώς έχει γίνει με τις ημερομηνίες, με τα τεστ και όλα τα υπόλοιπα. Διότι ναι, η αλήθεια είναι ότι όταν πανί η βρακή δεν βγαίνει αυτή την ώρα, με την ακρίβεια και με τους μισθούς και με την ανεργία και με όλα τα υπόλοιπα, πώς να τα πληρώσεις όλα αυτά. Ακριβώς, κύριε Δουλγεράκη, το θέτετε πολύ σε σωστή βάση. Έτσι είναι. Μέσα σε αυτό το μείγμα το εκρηκτικό που έχει δημιουργηθεί, της ακρίβειας, των πενιχρών μισθών, με τους ελάχιστους να έχουμε πιο ελάχιστους της ευρωπαϊκής ζώνης, με μηδενική αγοραστική δύναμη, με την ακρίβεια να καλπάζει, δεν μπορεί να έχουμε τέτοιες συμπεριφορές, γιατί πραγματικά το, και δίνει και ένα μέτρο να πείσει στον άλλον, στην προσπάθεια όλων μας, έτσι, ότι το μοναδικό μέτρο αντιμετώπισης της πανδημίας είναι ο εμβολιασμός. Απέναντίας τον δημιουργείς θυμό, τον βάζεις κατευθείαν απέναντι, και όχι μόνο δεν τον πείθεις για να εμβολιαστεί, αλλά δημιουργείς καταστάσεις τα οποία τον εξοντώνεις. Μάλιστα. Τον εξοντώνεις φυσικά. Μάλιστα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την ενημέρωση, κύριε Εγώ σας ευχαριστώ, κύριε Δουλγεράκη.